έφυγαν οι δανειστές από την Αθήνα προκειμένου να διαβουλευτούν με τους επικεφαλείς των θεσμών στις Βρυξέλλες. Οι υποκλαπείς σε συνομιλίες Τόμσεν Βελκουλέσκου φαίνεται ότι παγόρευσαν τον ελιγμό ώστε να διασφαλιστεί το απόρριτο των συζητήσεων, αν και σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες επιστρέφουν αύριο στην Αθήνα για να συνεχίσουν τις διαπραγματεύσεις με την ελληνική κυβέρνηση. Φωτιά βάζουν τις τελευταίες ώρες πληροφορίες από τις Βρυξέλλες για επιμήκυνση των διαπραγματεύσεων και ολοκλήρωση της αξιολόγησης τον Ιούλιο. Υπεγράφει παραχώρηση του ΟΛΠ στον κινέζικο κολοσσό Κόσκο, παρουσία του Έλληνα Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα. Ωφέλη της τάξεως του 1,5 δισεκατομμυρίων ευρώ θα αποκομίσει το ελληνικό δημόσιο από τη συναλλαγή που θα ολοκληρωθεί σε δύο φάσεις. Ένταση και επεισόδια μεταξύ λιμενεργατών που διαμαρτύρονταν για την εκχώρηση του ΟΛΠ και των ΜΑΤ. Φρούριο η Αθήνα, κλειστή η Ρόδου του Αττικού κατά τη διάρκεια της υπογραφής της συμφωνίας. Με ενημερωτικά φυλάδια που διανέμονται στους καταβλισμούς επιχειρεί η κυβέρνηση να πείσει πρόσφυγες και μετανάστες να μετακινηθούν από την Ιδωμένη, το λιμάνι του Πειραιά και τα νησιά στα κέντρα φιλοξενίας. Μη χάνετε το κουράγιο σας, είμαστε μαζί σας, σας αγαπάμε, αλλά αναγράφεται στο φυλάδιο που προκαλεί την οργή και τις άστοχες παρεμβάσεις αλληλέγγυων και οργανώσεων που υποκινούν τις αντιδράσεις των προσφύγων. Εκτός ελέγχου η κατάσταση στην Ιδωμένη, επεισόδια στη Σάμο και αναστάτωση στη Λέρο όπου μετακινήθηκαν πρόσφυγες. Και ο Δήμαρχος καταγγέλει την κυβέρνηση για εξαπάτηση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky στις 9. Για διαβουλεύσεις με τους ανωτέρους τους και παρουσία στο Euro Working Group αποχώρησαν από την Αθήνα οι εκπρόσωποι των θεσμών που αναμενέται να επιστρέψουν για την επανεκκίνηση των διαπραγματεύσεων μέχρι αύριο το πρωί. Σύμφωνα με όσα έχουν γίνει γνωστά, οι εκπρόσωποι των θεσμών μετέβησαν στις Βρυξέλλες προκειμένου να ενημερώσουν τους επικεφαλείς τους για την εξέλιξη των διαπραγματεύσεων και το περιεχόμενο του ελληνικού πακέτου. Πηγές του Υπουργείου Οικονομικών δήλωναν ότι στόχος είναι να έχει ολοκληρωθεί η επεξεργασία του κειμένου έως την προσεχή Τρίτη και να κλείσει η αξιολόγηση έως το Πάσχα. Αναχώρησαν τα ξημερώματα οι εκπρόσωποι των δανειστών από το ξενοδοχείο στο οποίο γίνονταν οι διαπραγματεύσεις και θα επιστρέψουν μέχρι αύριο το πρωί. Οι επικεφαλείς του κουαρτέτου πήγαν στις Βρυξέλλες για να παραστούν στο Euro Working Group και να έχουν κατηδίαν συναντήσεις με τους προϊσταμένους τους. Είναι πάντως η πρώτη φορά που οι επικεφαλείς των δανειστών επιλέγουν τη διαβούλευση δια φυσικής παρουσίας και όχι με τηλεδιάσκεψη, γεγονός που συμπίπτει και με τη διαρροή των συνομιλιών Τόμσεν Βελκουλέσκου. Για αύριο Σάββατο υπάρχει προγραμματισμένο ραντεβού του κουαρτέτου με τον Υπουργό Εργασίας Γιώργο Κατρούγκαλο, ενώ στόχος είναι μέχρι την Κυριακή το απόγευμα να υπάρξουν δύο προσχέδια συμφωνίας, στο ένα εκ των οποίων θα καταγράφονται οι απόψεις των Ευρωπαίων και στο άλλο η άποψη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Επί αυτών των σχεδίων θα γίνουν στη συνέχεια πολιτικές διαβουλεύσεις, ενώ στη Σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Ουάσιγκτον αναμένονται οι συζητήσεις για το χρέος. Μέχρι πάντως το Eurogroup στις 22 Απριλίου εκτιμάται ότι δεν θα υπάρξει ούτε κλείσιμο της αξιολόγησης, αλλά ούτε και εκταμείευση δόσης. Σε ό,τι αφορά την πορεία της διαπραγμάτευσης, κυβερνητικές πηγές αναφέρουν ότι υπάρχει σύγκληση στο φορολογικό και στο ασφαλιστικό. Indeed, the mission chiefs are in Brussels today to attend the Eurogroup working group discussions on Greece, as has long been foreseen, and they will return later today to Athens. Meanwhile, the rest of the teams are taking forward discussions in Athens. Ερωτηθείς αν αυτή η επιλογή σχετίζεται με την ασφάλεια των επικοινωνιών στην Ελλάδα μετά και τις διαρροές της προηγούμενης εβδομάδας, απάντησε ότι προτιμώνται οι συναντήσεις με φυσική παρουσία κάθε φορά που τεχνικά είναι εφικτό. Και αυτή τη φορά, όπως είπε, ήταν. Η ίδια διευκρίνησε ότι τα υπόλοιπα μέλη της αποστολής έχουν παραμείνει στην Αθήνα και συνεχίζουν τις συζητήσεις τους με τις ελληνικές αρχές. Επικοδομητικές συζητήσεις συνεχίζονται με στόχο να ολοκληρωθεί η αξιολόγηση το συντομότερο δυνατό, είπε η Μίνα Αντρέβα, παραπέμποντας σε χθεσινές δηλώσεις του Επιτρόπου Οικονομικών Υποθέσεων Πιέρ Μοσχοβισή, ότι οι συζητήσεις στην Αθήνα προχωρούν καλά και σημειώνεται πρόοδος. Σε ό,τι αφορά τη συνάντηση μεταξύ του Προέδρου της Επιτροπής Jean-Claude Juncker και της Γερμανίδας Καγκελαρίου Μέρκελ σχετικά με την νεαρινή σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, είπε πως συζητήθηκαν ζητήματα της ευρύτερης προετοιμασίας της συνόδου. Για κοινή βούληση όλων των πλευρών να υπάρξει συμφωνία, κάνουν λόγο κυβερνητικές πηγές, υποστηρίζοντας ότι το αργότερο μέχρι την Τρίτη θα έχει ολοκληρωθεί και η επεξεργασία του κειμένου των θεσμών. Παράλληλα, αναφέρουν ότι στη διαπραγμάτευση μέχρι σήμερα η χώρα κερδίζει σε ασφαλιστικό και φορολογικό, τονίζοντας ότι προστατεύονται τα χαμηλά εισοδήματα και επιβαρύνονται τα υψηλά.
Τα σενάρια των καθυστερήσεων φαίνεται να καίγονται σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές, καθώς τώρα όλοι συμφωνούν ότι μέχρι το Πάσχα θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί η συμφωνία. Οι ίδιες πηγές ωστόσο σημειώνουν ότι η κοινή βούληση για συμφωνία δεν αποκλείει και διαφοροποίησεις και εξηγούν ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ως όφιλε κατέθεσε και το δικό του κείμενο, στο οποίο καταγράφονται κάποιες διαφοροποίησεις του. Σε ό,τι αφορά τα μέτρα, διευκρινίζουν ότι η συμφωνία του Ιουλίου ήταν γνωστό από την αρχή ότι φέρνει μέτρα ύψους 5,4 δις σε βάθος τριετίας μέχρι το τέλος του 2018 και επισημαίνουν ότι από το 2010 που ξεκίνησε η κρίση, οι προηγούμενες κυβερνήσεις είχαν πάρει μέτρα ύψους πάνω από 62 δις και μίλαγαν για success story, ενώ σήμερα με 5,4 δις καταστροφολογούν. Σύμφωνα με τις κυβερνητικές πηγές, δεν υπάρχουν πρόσθετα μέτρα και ας φαντασιώνονται κάποιοι ότι οι κοργοί χαλάνε τη δουλειά, ανεβάζοντας το λογαριασμό στα 6,5 δις. Όπως αναφέρουν, το κόστος των μέτρων που μένει να εφαρμοστεί είναι 2,6 δισεκατομμύρια, όπως προβλέπει η συμφωνία, και θα εφαρμοστούν σε διάστημα 30 μηνών, δηλαδή 1,1 δις σε ετήσια επιβάρυνση. Και υποστηρίζουν ακόμη ότι από την έως σήμερα διαπραγμάτευση η χώρα κερδίζει στο φορολογικό και στο ασφαλιστικό. Ειδικότερα για το φορολογικό, σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, βάσει των στοιχείων των δηλώσεων του 2015, μαζί με την εισφορά αλληλεγγύης, το 99,8% των μισθωτών συνταξιούχων έχει μείωση φόρου ή πολύ μικρή επιβάρυνση. Από 10 έως 22.000 ευρώ το χρόνο, η επιβάρυνση είναι κατά μέσο όρο 80 ευρώ. Έχουμε ελάφρυνση των μεσαίων εισοδημάτων από 28 έως 43.000 ευρώ, ακόμη και με 400 ευρώ λιγότερα που καλούνται να πληρώσουν μισθωτοί. Και υπάρχει επιβάρυνση για τα μεγάλα εισοδήματα πάνω από 50.000 έως και 5% του εισοδήματός τους. Συνολικά για μισθωτούς και συνταξιούχους, σύμφωνα με το Μαξίμου, υπάρχει εξορθολογισμός και προοδευτική επιβάρυνση ανάλογα με τα εισοδήματα. Το 92% των φορολογουμένων μόνο από επιχειρηματική δραστηριότητα μέχρι 32.000 ευρώ θα πληρώσει λιγότερο φόρο μέχρι 700 ευρώ. Το 71% των φορολογουμένων με εισόδημα από επιχειρήσεις και μισθούς θα πληρώσει λιγότερο φόρο. Και σε αυτή την κατηγορία υπάρχει ελάφρυνση για τα χαμηλότερα εισοδήματα. Για το ασφαλιστικό υπογραμμίζεται ότι δεν θα υπάρξει καμία μείωση των κυρίων συντάξεων, ενώ έχει συμφωνηθεί και το ύψος της εθνικής σύνταξης στα 384 ευρώ για τα 20 χρόνια ασφάλισης και στα 346 ευρώ για τα 15 χρόνια, ενώ θα βαίνει αυξανόμενη δηλαδή κατά 2% τα τελευταία 5 χρόνια. Κοντά σε συμφωνία, κατά τις κυβερνητικές πηγές, είναι οι δύο πλευρές και για τα ποσοστά αναπλήρωση των συντάξεων, με διαφωνία να καταγράφεται έντονα από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ως προς το ύψος των επικουρικών. Εκτιμούν δε ότι τα προβλεπόμενα μέτρα δεν είναι απαραίτητο να υλοποιηθούν όλα, καθώς αν η ελληνική οικονομία πάει καλύτερα, δεν θα χρειαστεί ούτε να νομοθετηθούν. Επίθεση στην κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό τώρα για τα μέτρα που έρχονται εξαπέλυσε στην ενημέρωση των πολιτικών συντάκτων ο εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας Γιώργος Κουμουτσάκος. Η κυβέρνηση δίνει την εικόνα ενός εκκρεμούς που κινείται από τη δίθεν σύγκρουση στην τελική συνθηκολόγηση. Η θέση της χώρας χειροτέρευσε από τον περασμένο Νοέμβριο, που έπρεπε να είχε κλείσει η αξιολόγηση. Χειροτέρεψε ακόμα περισσότερο μετά τους τελευταίους ανεύθυνους χειρισμούς του κυρίου Τσίπρα. Όσα φαίνεται ότι έχει πρόθεση να δεχτεί. Είναι φεσιακά και αναποτελεσματικά. Όπως ξέρετε, κυκλοφορεί ήδη ένα κυβερνητικό non-paper που αποδεικνύει και είναι ομολογία και απολογία της συνθηκολόγησης των 5,5 δις του λογαριασμού που θα κληθούν να πληρώσουν οι Έλληνες. Οι άγονες συγκρούσεις που η κυβέρνηση προκαλεί βυθίζουν ακόμα περισσότερο την οικονομία και απομακρύνουν την ελπίδα για τη μείωση του δημοσίου χρέους. Τι άλλο πρέπει επιτέλους να συμβεί στη χώρα για να αποδεχθεί η κυβέρνηση ότι απέτυχε και να παραιτηθεί? Το εργατικό λαϊκό κίνημα πρέπει να τεθεί αμέσως σε ετοιμότητα. Έτσι και τολμήσει η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ να φέρει το αντιασφαλιστικό νομοσχέδιο Λεμιτόμου ή άλλους νόμους τη Μεγάλη Βδομάδα των Παθών, να είναι σίγουρη ότι αυτή η ίδια θα περάσει των παθών της στον τάραχο. Φορολογούν τα πάντα. Πού θα καταλήξει, θα βρεθούν 153 ψήφοι να στηρίξουν αυτό το βάρβαρο νομοσχέδιο? Την ανάγκη μεταρρύθμισης του ασφαλιστικού συστήματος στην Ελλάδα, επισήμανε η Κριστίν Λαγκάρντ, τονίζοντας ότι πάει στα βράχια. Επίσης, ζήτησε από τους Ευρωπαίους να είναι λογικοί για το χρέος που μπορεί να σηκώσει η Ελλάδα και τόνισε ότι θα μπορούσαν να επεκταθούν οι ορημάνσεις και να μειωθούν τα επιτόκια των δανείων που έδωσαν στη χώρα οι χώρες μέλη της Ευρωζώνης.
Κατευθείαν στον τοίχο πάει το ελληνικό ασφαλιστικό σύστημα, δήλωσε η Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Κριστίν Λαγκάρτ, μιλώντας σε συνέδριο στη Νέα Υόρκη. Η ίδια πρόσθεσε ότι θα πρέπει να καταπολεμηθεί η φοροδιαφυγή και να διευρυνθεί η φορολογική βάση. Έχουμε εξ αρχής πει δύο πράγματα, τόνισε η κυρία Λαγκάρτ, η οποία πήγε στη Νέα Υόρκη από το Βερολίνο, όπου συναντήθηκε με την καγκελάριο Μέρκελ. Η χώρα πρέπει να προχωρήσει σε σημαντικές μεταρρυθμίσεις και το χρέος της είναι πολύ μεγάλο. They need to look at their pension scheme, which is going right into the wall as it is structured at the moment, and they know it. They need to go after tax evasion, big way, and there is work to be done there. Μιλώντας στο συνέδριο Women in the World στη Νέα Υόρκη, η κυρία Λαγκάρτ επανέλαβε ότι απαιτείται ελάφρυνση του ελληνικού χρέους, ωστόσο δεν μίλησε ποτέ με τη λέξη κούρεμα, προτείνοντας την επέκταση των ορημάνσεων και τη μείωση των επιτοκίων των ευρωπαϊκών δανείων. The Europeans have to be sensible about how much debt burden a country can carry going forward, and whether it's by way of extension of maturities, of reducing the interest rates. The burden of that debt needs to be reduced for the country to actually continue. Σχολιάζοντας τις αποκαλύψεις των Wikileaks, η κυρία Λαγκάρτ ξεκαθάρισε ότι οι διάλογοι Τόμσεν Βελκουλέσκου δεν έχουν να επιδείξουν τίποτε καινούριο από τα όσα ήδη έχει κατά καιρούς πει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο σε σχέση με την Ελλάδα και την ελάφρυνση του χρέους της. Ένα ακόμη καυστικό δημοσίευμα για την Ελλάδα φιλοξενεί σήμερα η εφημερίδα Bild, η οποία σχολιάζει το θέμα της κρίσης χρέους που επανήλθε δρυμύτερο στο προσκήνιο. Ωστόσο, η πειραγμένη φωτογραφία που έχει επιλέξει για το άρθρο είναι τουλάχιστον προκλητική. Με μια πιο προσεκτική ματιά, παρατηρεί κανείς ότι το άγαλμα του Σοκράτη, μία από τις σημαντικότερες φυσιογνωμίες του ελληνικού και παγκόσμιου πνεύματος και πολιτισμού, έχει υποστεί κάκιστη επεξεργασία με το χέρι του να πιάνει το κεφάλι του και όχι το πηγούνι του. Τα μνημεία και τα αγάλματα της Ελλάδος με το χεράκι του Photoshop έχουν κατά περιόδους την τιμητική τους στα διεθνή μέσα ενημέρωσης, με αφορμή την παρατεταμένη ελληνική κρίση, με την Bild να επιστρέφει με θύμα τώρα τον Σοκράτη. Η γερμανική εφημερίδα λοιπόν, σε μια προσπάθεια να δείξει ότι η χώρα μας μπαίνει σε μια νέα περίοδο κρίσης, παρόμοια με εκείνη της άνοιξης του προηγούμενου έτους, κατά την οποία βρέθηκε κοντά στην έξοδο από την Ευρωζώνη, δημοσιεύει μια τροποποιημένη φωτογραφία του αγάλματος Σοκράτη που βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Σε αυτή απεικονίζεται ο Σοκράτη σε απόγνωση να κρατάει το κεφάλι του, ενώ στην πραγματικότητα κουμπάει με το χέρι του το πηγούνι. Η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα εξαρτάται και πάλι από την εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Ήταν μια παραπλανητική ηρεμία. Για λίγους μήνες όλα ήταν ήρεμα όσον αφορά στην ελληνική κρίση χρέους. Ωστόσο το πρόβλημα ποτέ δεν έφυγε. Η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα για μία φορά ακόμη δεν εφαρμόζει τις μεταρρυθμίσεις τις οποίες συμφώνησε με τους Ευρωπαίους εταίρους το καλοκαίρι του 2015, χρησιμοποιώντας κόλπα και καθυστερήσεις. Οι Έλληνες απλά δεν μπορούν να το κάνουν, αναφέρει στο σχολείο της η μεγαλύτερη σε κυκλοφορία εφημερίδα της Γερμανίας. Καλωσορίζω στο στούντιο του Blue Sky την κύρα Δαμ. Καλώς ήρθες, κύρα. Και η Τρόικα έφυγε, το κουαρτέτο, συγγνώμη, έφυγε για να ξανάρθει. Μας έδωσε και ένα μηνυματάκι, αρκετά ηχηρό και αρκετά τσουχτερό, ότι πάμε να διαβολευτούμε ησύχως για να μην μας ακούτε. Και αυτοπροσώπως, έτσι. Ναι, ναι. Για να μην έχουμε, για να μην έχουμε καταγραφές, έτσι, ύποπτες και ύπουλες και κοινοποίησεις στο όσον συζητούμε. Και παρά το γεγονός ότι η κυβέρνηση εξακολουθεί να καλλιεργεί θετικές προσδοκίες για γρήγορη ολοκλήρωση των διαπραγματεύσεων και της αξιολόγησης, έρχεται τώρα το απόγευμα μία πληροφορία από τις Βρυξέλλες που λέει ότι μην περιμένετε και τόσο γρήγορα να ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις, αξιολόγηση από τον Ιούλιο και βλέπουμε. Τελικά πού βρισκόμαστε? Ό,τι μπορεί να καταλάβει ο καθένας. Στο βαθμό που δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα η διαπραγμάτευση, δεν έχει κλείσει η αξιολόγηση, δεν έχει έρθει στη Βουλή και δεν έχουν ψηφιστεί αυτά τα μέτρα και κυρίως δεν έχει ανοίξει η στρόφιγγα της δόσης προς την Ελλάδα, ο καθένας δικαιούται να λέει ό,τι θέλει, όταν θέλει και όπως το θέλει. Σε αυτό το σημείο είμαστε. Θα πρέπει να πούμε ότι όλες οι πλευρές θα ήθελαν να ολοκληρωθεί ταχύτατα η αξιολόγηση. Αυτό όμως, όταν το λένε όλοι με χαμόγελο οι δανειστές και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, σε βάζει σκέψεις. Γυρίζουν και κοιτάνε την κυβέρνηση και την Αθήνα και τις λένε τελείωνε, πάρε τα μέτρα, κλείσε την
τη βαριά αξιολόγηση, τα βαριά μέτρα που πρέπει να πάρεις για να πάρεις τα χρήματά σου και να τελειώνουμε όλοι, να κάνεις και εσύ Πάσχα, εμείς το κάναμε, να κάνεις και εσύ. Ναι, αυτό όμως, δεν είναι εύκολο. Συγγνώμη, αυτό που μπορώ εγώ να καταλάβω από τις διαρροές στο κυβερνητικό ρεπορτάζ και από τα non-papers που εκδίδονται από το Μέγαρο Μαξίμου, είναι ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να ντύσει ένα πολιτικό αφήγημα ελάφρυνσης των βαρών προς τους ανθρώπους οι οποίοι παίνονται και μιας θες επιβάρυνσης αυτών οι οποίοι δεν παίνονται ακόμα. Εκφράζει τις προθέσεις της και προφανώς αυτό που θα ήθελε να κάνει και να περάσει στους δανειστές. Όπως γνωρίζουμε, αυτό που θέλουμε δεν σημαίνει ότι είναι και το εφικτό και αυτό που θα γίνει. Θα είναι κάτι παρεμφερές. Φυσικά πιο τσουχτερό, γιατί τα μέτρα είναι 5, περίπου στα 6 δις. Είναι πολύ σφιχτός πια ο λογαριασμός για μια χώρα, τα 2/3 των κατοίκων της οποίας έχουν πάει πια σε πτωχοποίηση. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Δεν μιλάμε για ανθρώπους πια οι οποίοι έχουν μεγάλους μισθούς ή έχουν μεγάλα αποθέματα. Ή έχουν λίπος να κάψουν, όπως σωστά το λες. Είναι φτωχοποιημένος πια ο ελληνικός λαός και επομένως, έστω και μέτρα 5 δις, πριν από 3 χρόνια, πριν από πολύ περισσότερο, ναι, αλλά τώρα αυτά τα μέτρα των 5 δις τσούζουν πάρα πολύ όλους και οδηγούν σε ένα αδιέξοδο. Γιατί βλέπουμε ότι το σπιράλ της ύφεσης δεν πρόκειται να τελειώσει εδώ με αυτήν την αξιολόγηση. Βεβαίως, εδώ η κυβέρνηση προσπαθεί να παίξει και ένα πολιτικό παιχνίδι. Μέχρι στιγμής δεν τα κατάφερε με την άθλια αξιοποίηση, μεσαγωγικά έλεξη, δεν μπορώ να το πω διαφορετικά, της διαρροής των συνομιλιών Βελκουλέσκου-Τόμψεν. Δεν μπορεί κανείς να τις χρεώσει απευθείας αυτή την διαρροή. Το θέμα είναι όμως ότι όταν εμφανίστηκε στον τύπο αυτή η διαρροή στα Wikileaks, προσπάθησε... Φάνηκε όμως η κυβέρνηση επισπεύδουσα σε καταγγελίες. Ναι, βεβαίως, προσπάθησε να το αξιοποιήσει. Το ερώτημα που παραμένει... Και κανείς δεν κατάλαβε πώς το αξιοποίησε. Μερικά 24 ώρα μετά, είναι αυτό ακριβώς. Ποια ήταν η στόχευση, ποιο ήταν το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα και τι τελικά προέκυψε. Δεν είναι σαφές το τοπίο και αυτό επιτρέπει στον οποιοδήποτε να λέει ό,τι θέλει, ό,τι του κατεβαίνει και ό,τι νομίζει ότι έχει συμβεί. Συνήθως ο λογαριασμός έρχεται αργά και σε ώρα που τσουζεί πολύ. Η αλήθεια είναι ότι ό,τι και αν είναι, όποια τρίπλα και αν προσπάθησε να κάνει η κυβέρνηση, πέτυχε, δεν πέτυχε, δεν έχει πια καμία απολύτως σημασία. Εδώ βλέπουμε την ευρωπαϊκή πλευρά και την πλευρά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου να μην χαλάνε ούτε χιλιοστό τις σχέσεις τους από την διαρροή, από την αξιοποίηση της διαρροής στα Wikileaks. Αντιθέτως, τους βλέπουμε περίπου αγκαλιασμένους να πάνε στην Νέα Υόρκη για να συζητήσουν, να αρχίσουν να συζητούν για το χρέος, λέγοντας εκ των προτέρων, και αυτό μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, ότι δεν υπάρχει πιθανότητα να υπάρξει κούρεμα του χρέους. Όποιος στην Ελλάδα πίστευε, ευελπιστούσε ότι οι Ευρωπαίοι, τα κοινοβούλια, οι κρατικοί προϋπολογισμοί των δανειστών και οι Ευρωπαίοι πολίτες θα δεχόντουσαν να κουρευθούν τα χρήματα που έχουν δώσει στην Ελλάδα, μάλλον αυτό θα πρέπει να το ξεχάσουν οριστικώς. Αν υπάρξει μια κάποια ανακούφιση, ας πούμε, του χρέους. Αυτό είναι δεν σε προβολή σημαίνει, χρόνου. Ναι. Δεν σημαίνει τίποτα άλλο, ότι θα πάει πολύ μακριά. Πάντως, και αν, έχει γίνει αρκετά αιώλη επιτρέπεις... αυτή η υπόθεση. Ναι, βεβαίως. Μου κάνει εντύπωση, διότι ακόμα και το 2012, όταν είχε συμπεριληφθεί μέσα στις συμφωνίες που είχε υπογράψει τότε η κυβέρνηση, υποσχετική για το χρέος, ακόμα και η περιγραφή του στόχου ήταν πολύ πιο σαφής από αυτό που αυτή τη στιγμή έχουμε να διαχειριστούμε. Δηλαδή δεν ξέρουμε ούτε πότε θα αρχίσει, ούτε πώς θα διεξαχθεί, ούτε πού κατατείνει. Υπάρχει μια συσκότηση. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει, επί της ουσίας έτσι, δεν υπάρχει καμία αλλαγή από εκείνη την πρώτη υπόσχεση δέσμευση των Ευρωπαίων προς το 12 μιλό. Προς το Δέλτα Νιτάφ, ότι θα επανεξέταζαν το χρέος. Το οποίο όμως η κυβέρνηση το είχε εξωστρακίσει, ναι, ως μιαποδεκτός, μη συμφέρον και ως, ξέρω εγώ, ως, βεβαίως, ως διότι, μη απαραίτητο διότι να η απόφαση εκείνη του 2012 έβαζε ως προϋπόθεση ότι θα έκλεινε πολύ καλά
και οριστικός η αξιολόγηση ακριβώς. Επόμενη που θα έρχονταν. Και θα είχαμε μπει στο πρόβλημα της προληπτικής πίστωσης, αν δεν κάνω θα είχε λάθος. Πλεόνασμα, θα είχε πλεόνασμα που θα του επέτρεπε ακριβώς. Να κάνει δειλά βήματα. Τώρα, είμαστε στο ίδιο σημείο. Αυτό είναι το αστείο. Ναι, είναι ξαναγυρίσαμε πίσω από εκεί ακριβώς. Που ήταν η εκκίνηση. Και τώρα... το φοβερότερο εξ όλων είναι ότι ακόμα και αν υπάρχει επιμήκυνση του χρέους, αυτό σημαίνει ότι αν φυσιολογικά οι δύο επόμενες γενιές θα πλήρωναν τα σπασμένα ετούτης της γενιάς, τώρα θα είναι τρεις οι γενιές οι μελλοντικές που θα πληρώνουν το χρέος τώρα, το δικό μας. Ας αφήσουμε το τι θα γίνει στο μέλλον και να δούμε τι η δική μας η σειρά και η γενιά τη διαχειρίζεται. Είπαμε για αυτό τον ελιγμό που έκανε η κυβέρνηση αναφορικά με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τα πράγματα όσο πιο πολύ αλλάζουν τόσο πιο ίδια μένουν έτσι σαν μια πρώτη εκτίμηση. Μας άδειασαν οι Ευρωπαίοι εταίροι και δανειστές πανηγυρικά. Το Ταμείο παραμένει στο πρόγραμμα στήριξης της Ελλάδος με μια διαφορά ότι είναι εντός εκτός διότι εδώ ναι, και ένα μισή χρόνο δεν δίνει χρήματα. Και από την άλλη ακούσαμε στο βίντεο που παρακολουθήσαμε την Κριστίν Λαγκάρντ να λέει ότι το ασφαλιστικό πηγαίνει στα βράχια. Mm-hmm. Άρα αυτό δημιουργεί μια πρόσθετη αίσθηση απόκλησης για τις διαπραγματεύσεις που γίνονται αυτή την ώρα. Ναι, είναι πολύ αμφίβολο εάν το Δέλτα Νιτάφ ακόμα και με αυτά τα κείμενα που θα πάνε να έρθουν κτλ. Τα οποία είναι δεσμευτικά σε ό,τι αφορά στη χώρα μας. Δεν είναι δεσμευτικά σε ό,τι αφορά αυτούς, διότι αυτοί απαιτούν εμείς να εφαρμόσουμε. Δεν σημαίνει το ανάποδο, η κυρία Λαγκάρντ είπε και πάλι αυτή την καραμέλα του Δέλτα Νιτάφ, την οποία από την αρχή όλης αυτής της τραγωδίας έλεγε, τα εν μέρη έχει δίκιο, εν μέρη έχουν λάθος, εν μέρη δεν ξέρουν τι τους γίνεται και εν μέρη αποδεικνύονται ότι είναι κατώτερα των περιστάσεων και αυτοί. Δηλαδή, εμείς αυτό μαστιγωνόμαστε για λάθη παραλήψεις, αλλά και αυτοί δεν καλύτερα. Η κυρία Λαγκάρντ, όταν μου λέει ότι χρειάζεται μεταρρυθμίσεις σε αυτή τη χώρα, είναι μία καραμέλα η οποία χωράει τα πάντα μέσα, αλλά αφήνει μόνο τη χώρα, την εκάστοτε κυβέρνηση, να κόψει το λαιμό της να εφαρμόσει αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Εδώ, αν θέλουμε να είμαστε αυστηροί, θα λέγαμε ότι όλες οι κυβερνήσεις οι ελληνικές μέχρι τώρα ως μεταρρύθμιση εξέλαβαν και εφάρμοσαν μόνο μέτρα φορολογικά, φοροεξοντοτικά για το μεγαλύτερο ποσοστό του κόσμου και σε αυτό επιμένουν. Mm-hmm. Διότι τα άλλου είδους μεταρρυθμιστικά μέτρα έχουν και πολιτικό κόστος. Και αυτό καμία κυβέρνηση μέχρι τώρα δεν θέλει να το πάρει. Σε ό,τι αφορά η κυρία Λαγκάρντ όμως επιμένει ότι αντί να βάζετε τόσους απίστευτους φόρους, ελέγξτε τέλος πάντων τη φοροδιαφυγή στη χώρα. Καλά. Εκεί δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας που δεν θα συμφωνήσει θεωρητικός με την κυρία Λαγκάρντ σε αυτό το σημείο. Ναι. Και αυτό δεν το έχουμε πετύχει ακόμα. Και... εγώ δεν το βλέπω και να το πετυχαίνουμε ποτέ. Ναι. Λοιπόν, έτσι εξαιρετικά πάμε, δύσκολο. Εξαιρετικά δύσκολο. Πάμε να δούμε το άλλο μεγάλο ζήτημα που μας απασχολεί, το προσφυγικό. Καθώς ξεκίνησε νωρίς το πρωί, μετά από 5 ημέρες παύσης, η διαδικασία των επαναπροωθήσεων μεταναστών από τα νησιά του Αιγαίου στο λιμάνι του Δικελή, στα πλαίσια της συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Οι πρώτοι 50 μετανάστες επιβιβάστηκαν σε πλοίο από τη Μυτιλίνη για το λιμάνι του Δικελή στην Τουρκία. Σύμφωνα με τον προγραμματισμό, ακόμη 100 μετανάστες από Κοκκεσάμο θα μεταφερθούν στην Τουρκία αμέσως. Εν μέσω διαμαρτυριών από αλληλέγγυους ξεκίνησε η διαδικασία για την επαναπροώθηση και άλλων προσφύγων και μεταναστών από τα ελληνικά νησιά προς την Τουρκία. Περίπου 50 μετανάστες από το hot spot της Μόριας είχαν επιβιβαστεί σε πλοίο της εταιρείας Τουριών. Τρεις από τους αλληλέγγυους που είχαν συγκεντρωθεί στο λιμάνι της Λέσβου έπεσαν στη θάλασσα σε μια προσπάθεια να εμποδίσουν τη μεταφορά. Στο σημείο έσπευσε σκάφος του λιμενικού που απομάκρυνε τα τρία αυτά άτομα, τα οποία κρατούνται στο λιμεναρχείο Λέσβου. Έξω από το κτίριο βρέθηκαν 20 με 30 άτομα για να τους συμπαρασταθούν. Αργότερα με το πλοίο Ναζλή Ζαλέ, τύπου καταμαράν της εταιρείας Ζαλεμτούρ, μετέφερε 100 μετανάστες προερχόμενους από την Κόκκινη Σάμμο, οι οποίοι και έφτασαν στη Λέσβο με το πλοίο Τερατζέτ. Όπως έγινε και στις επαναπροωθήσεις προηγούμενης Δευτέρας, οι μετανάστες συνόδευαν ισάριθμοι αστυνομικοί της Frontex. Στα πλοία επιβιβάστηκαν επίσης και ομάδες ανδρών υπηρεσίας αποκατάστασης τάξης για να αντιμετωπίσουν τύχουν απρόοπτα στη διάρκεια του ταξιδιού προς το λιμάνι του Δικελή. Εν τω μεταξύ, νέα επεισόδια μεταξύ προσφύγων σημειώθηκαν στην Ιδωμένη με αφορμή την κλοπή ενός κινητού τηλεφώνου. Δύο ομάδες προσφύγων, 40
40 ατόμων συνεπλάκησαν μεταξύ τους, με κάποιους από αυτούς να κρατούν μεταλλικά και ξύλινα ρόπαλα και άλλους αλυσίδες. Από τη συμπλοκή τραυματίστηκε ένα άτομο, το οποίο μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο του Κιλκής. Επεισόδια σημειώθηκαν και στη Χίο, μετά από μια εξάωρη διαμάχη ανάμεσα σε πρόσφυγες και ομάδα 150 ατόμων που ζητούσαν επιτακτικά το άδειασμα του κεντρικού λιμένα. Τελικά, μετά από παρέμβαση των αρχών αλλά και μη κυβερνητικών οργανώσεων, το λιμάνι άδειασε και οι πρόσφυγες μεταφέρθηκαν στη Σούδα και στα κτίρια της Οδού Δημοκρατίας. I came here to Greece. I came here to Europe to feel safe, to feel a freedom, to have a life. They want us to hide, to be hidden from your eyes and your cameras. Everybody want us to be hidden. They are playing games, making a plans, so we feel not safe. 1 hour ago, I told the mayor when I was talking with him, there is somebody treating me. There is somebody want to hit me. Αντιδράσεις υπήρξαν επίσης στη Λέρο, όπου έφτασαν περίπου 240 πρόσφυγες και μετανάστες από τη Χίο. Ομάδα κατοίκων του νησιού, μετά και από σχετική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, έσπευσαν στο λιμάνι για να εμποδίσουν την αποβίβαση, με αποτέλεσμα το πλοίο να χρειαστεί να προσεγγίσει σε άλλη πλευρά του λιμανιού. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία του συντονιστικού για το προσφυγικό, στην ελληνική επικράτεια βρίσκονται 52.666 πρόσφυγες. Εν τω μεταξύ, δεν θα λάβει πίσω τους πρόσφυγες από τη Συρία που φτάνουν στην Ευρώπη η Τουρκία, εφόσον η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν τηρήσει τις δεσμεύσεις της, επεσήμανε ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγί Περντογάν. Υπενθυμίζεται ότι η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας για το προσφυγικό προβλέπει την επαναπροώθηση στην Τουρκία όλων των παράτυπων μεταναστών και προσφύγων που φτάνουν στα ελληνικά νησιά μετά την 20η Μαρτίου. Για αντάλλαγμα, αριθμός χιλιάδων προσφύγων από τη Συρία μετεγκαθίστανται απευθείας από την Τουρκία στην Ευρώπη. Παράλληλα, η Ευρωπαϊκή Ένωση παράσχει στην γειτονική μας χώρα οικονομική βοήθεια, κατάργηση χορήγησης βίζας για τους πολίτες της, αλλά και επίσπευση των διαπραγματεύσεων για την ένταξή της στην Ένωση. Άδειασαν την πύλη Ε3 του λιμανιού οι πρόσφυγες και μετανάστες που είχαν κατασκηνώσει εκεί, αλλά οι περισσότεροι μετέφεραν απλώς τις σκηνές τους παραδίπλα στην πύλη Ε1. Παρά τις προσπάθειες κυβερνητικών κλιμακίων και ανδρών του λιμενικού να τους πείσουν να εγκαταλείψουν το λιμάνι, καθώς υπάρχει πλέον κίνδυνος ασθενειών, αρνούνται να μετακινηθούν, καθώς θεωρούν ότι οι συνθήκες στα κέντρα φιλοξενίας και τα hot spots δεν είναι ιδανικές. Πυκνώνουν οι καθημερινοί καυγάδες και οι αψιμαχίες ανάμεσα σε Αφγανούς, Σύριους, Ιρανούς και Πακιστανούς πρόσφυγες και μετανάστες στο λιμάνι του Πειραιά. Παρ' όλα αυτά, ωστόσο, και ενώ ζουν πλέον ο ένας πάνω στον άλλον, αρνούνται να εγκαταλείψουν το λιμάνι του Πειραιά και να πάνε στα hot spots, καθώς θεωρούν ότι εκεί δεν υπάρχουν ιδανικές συνθήκες φιλοξενίας. It's not my problem. It's the European Union problem. The European Union promised Greece to give to it millions and billions. They to gave build... us nothing, you know that. I know that. To build a good camps, to have food. The only people who are earning out of this is the slaver people from Turkey that they took you a lot of money to bring you here. Yeah, I know. And οι λιμενικοί τους καλούν να μαζέψουν τις σκηνές τους και τους ενημερώνουν ότι όσοι είναι Αφγανοί υπήκοοι και επιβαστούν σε λεωφορεία θα μεταφερθούν στο κέντρο φιλοξενίας στο Σκαραμαγκά, ενώ οι Σύριοι πρόσφυγες θα μεταφερθούν στο κέντρο προσωρινής φιλοξενίας στην Αλεξάνδρεια Μαθίας. We need only one thing. We need to stay in a good camps. That's it. We need to stay only in a good camps. We need to register our name in asylum program and practice and the ESO, okay? Καθημερινά ένα πούλμαν βρίσκεται στην πύλη Ε2 με προορισμό τη Βόρεια Ελλάδα, αλλά μέχρι στιγμής κανένας δεν θέλει να επιβαστεί σε αυτό. Ma fi la tabiya, la fi ma fi mukaddam min shi. Salib ahmar ala asas inno mawjoud, ma fi la mawjoud da tabib ahmar. Στους πρόσφυγες μοιράζονται από αλληλέγγυους διάφορα έντυπα στα αραβικά που τους καλούν ακόμη και να συμπλακούν με τους λιμενικούς και να μην αποχωρήσουν σε καμία περίπτωση γιατί τα κέντρα φιλοξενίας δεν είναι κατάλληλα. Ενώ παράλληλα μέλη της Χρυσής Αυγής ετοιμάζουν κινητοποιήσεις μέσα στο λιμάνι. Βρισκόμαστε στους χώρους υποδοχής των επιβατών στην πύλη Ε3 του κεντρικού λιμανιού του Πειραιά. Μέχρι χτες εδώ ήταν πάνω από 100 σκηνές από πρόσφυγες και μετανάστες. Ξεστήθηκαν με ηρεμία χθες το βράδυ και οι περισσότεροι μεταφέρθηκαν στην Ε1. Από την Ε3 μεταφέρθηκαν στην Ε1 περίπου 800 άτομα που έμειναν σε πάνω από 150 σκηνές. Κάθε προσπάθεια για μετακίνηση αλλού φαίνεται να πέφτει στο κενό. Έτσι, η κατάσταση εκεί αρχίζει να γίνεται εντελώς αφόρητη, ενώ το λιμάνι δεν μπορεί να λειτουργήσει ως επιβατικός σταθμός. Μάλιστα.
Λοιπόν, εκτός ελέγχου είναι η κατάσταση. Βέβαια. Να μην εξοραίζουμε τα πράγματα. Στη Σάμο βγάλανε μαχαίρια. Στη Χίο έχουν γίνει συμπλοκές. Εδώ αρνούνται να πιστούν. Μέσα σε όλα έχουμε και αυτούς τους αλληλέγγυους παρακρατικούς. Βλέπεις, δεν μασώ τα λόγια μου. Οι οποίοι υποκινούν αυτούς τους ανθρώπους στο να είναι αντίθετοι σε όλες τις προτροπές που έρχονται από την κυβέρνηση. Είδαμε ότι μοιράσανε έντυπα. Σας αγαπάμε. Οι συνθήκες θα βελτιωθούν. Πάτε στα κέντρα φιλοξενίας. Όμως ξαφνικά μία ώρα το σχή τους δημιουργεί προϋποθέσεις. Επίτρεψέ μου τον όρο να στασιάσουν αυτοί οι άνθρωποι. Και νομίζω ότι αν συνεχιστεί αυτό το καθεστώς, δεν είμαστε σε καλό δρόμο. Βρισκόμαστε στις, και ζούμε τις συνέπειες μιας κάκιστης Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το είχαμε πει και άλλες φορές εδώ. Και τώρα είναι όλες οι αρνητικές συνέπειες τις οποίες ο ελληνικός λαός καλείται να βιώσει μαζί με τους πρόσφυγες και τους μετανάστες για χρονικό διάστημα που δεν το γνωρίζουμε. Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή βρίσκεται σιγά σιγά απέναντι στους πρόσφυγες, οι οποίοι πολύ σωστά, όπως είδαμε και στο βίντεο, απαιτούν ένα κέντρο φιλοξενίας το οποίο να έχει κάποιες στοιχειώδεις υποδομές σε hotspot. Τα hot spots που λέμε, το οποίο πράγματι η κυβέρνηση ακόμα δεν έχει ολοκληρώσει. Δηλαδή, όταν προσπαθεί να εκενώσει την ιδωμένη τα διάφορα μικρά hot spots που κάνει και χώροι φιλοξενίας, βλέπουμε ότι δεν είναι κατάλληλοι και είναι ντροπή. Η κυβέρνηση βρίσκεται απέναντι σε όλους αυτούς τους περίεργους καλοθελητές και κακοθελητές αλληλέγγυους, καινούριος όρος, οι οποίοι επί της ουσίας μπαίνουν, βγαίνουν εκεί μέσα, κάνουν ό,τι τους αρέσει, παρασύρουν τους πρόσφυγες και δεν υπάρχει ελληνικό κράτος απέναντί τους να τους μαζέψει. Σιγά σιγά βλέπουμε ότι η κυβέρνηση έρχεται σε αντίθεση με τις τοπικές κοινωνίες, είτε στα νησιά, είτε στην Ιδωμένη, είτε στα Γενιτσά, είτε στα Ιωάννα. Μα οι δήμαρχοι των περιοχών αυτών κάποιες απόγνωσεις βγάζουν. Βεβαίως, διότι και ο τοπικός πληθυσμός, ανάλογα με το τι παράγει και τι περιμένει ως οικονομική ζωή το καλοκαίρι, άνοιξη και καλοκαίρι και φθινόπωρο, περιμένουν αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν. Δεν μπορούν λοιπόν να έχουν τους πρόσφυγες εκεί, άρα οδηγείται και σε αντίθεση με τοπικές κοινωνίες και τελικά οδηγείται σε αντίθεση με την ίδια πολιτική της ήπιας με το κλείσιμο του ματιού, εντάξει ρε παιδιά, ελάτε εδώ, θα φύγετε όλοι προς την Ευρώπη. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Έμειναν αυτοί οι άνθρωποι εδώ. Φυσικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα ζητήσουν άσυλο για να μην επαναπροωθηθούν. Τα κέντρα αυτά δεν είναι έτοιμα. Τα κέντρα αυτά δεν είναι έτοιμα. Οι διαδικασίες ασύλου είναι μακρόσυρτες και με όλη την αναστάτηση που έχουμε στη δικαιοσύνη θα πάνε πολύ πιο πίσω. Επομένως, υπάρχει μόνο ένα πράγμα το οποίο η κυβέρνηση είναι μάλλον απρόθυμη να το κάνει. Πάρα πολύ γρήγορα να φτιάξει αυτούς τους τόπους φιλοξενίας που έπρεπε να είχε έτοιμους από τον περσινό Νοέμβριο, υπενθυμίζω, σύμφωνα με τις δεσμεύσεις που είχε δώσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Φτάνουμε Μάιο, αυτά και δεν έχουν γίνει. Έτοιμο. Και επομένως η κατάσταση δεν νομίζει κανείς ότι θα βελτιωθεί. Έτσι. Προς τα καλό. Που θα βελτιωθεί, θα επιδεινωθεί. Να σε ευχαριστήσω, Κύρα, που ήσουν μαζί μας απόψε. Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Μέχρι την 5η 30 Ιουνίου παρατείνεται η καταληκτική ημερομηνία υποβολής φορολογικών δηλώσεων φυσικών προσώπων μετά από τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν και τις καθυστερήσεις στην έναρξη της διαδικασίας. Μέχρι τις 30 Ιουνίου παρατείνεται με απόφαση του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών Τρίφωνα Αλεξιάδη η προβλεπόμενη από τον νόμο καταληκτική ημερομηνία υποβολής των φορολογικών δηλώσεων για τα φυσικά πρόσωπα λόγω των προβλημάτων που παρουσιάστηκαν και έγιναν αιτία να καθυστερήσει η έναρξη υποβολής των δηλώσεων. Σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών, εάν εμφανιστούν προβλήματα κατά την υποβολή των δηλώσεων, μηχανογραφικά κλπ., η ημερομηνία αυτή θα μετακινηθεί ανάλογα, για να μην δημιουργηθούν επιπλέον προβλήματα στους φορολογούμενους. Στην ανακοίνωση τονίζεται ότι στόχος του Υπουργείου είναι να υποβληθούν έγκαιρα οι δηλώσεις και για το λόγο αυτό καθορίζεται από την αρχή διάστημα 3 μηνών για την υποβολή τους. Επιδίωξή μας είναι να μην υπάρξουν άλλες παρατάσεις και να ολοκληρωθεί
έγκαιρα η όλη διαδικασία, σημειώνει το Υπουργείο. Καλή ιδέα αφενός στους φορολογούμενους να μην αφήσουν την υποχρέωσή τους αυτή για τις τελευταίες ημέρες, όπου εντοπίζονται συνήθως τα περισσότερα προβλήματα, και αφετέρου τους λογιστές φοροτέχνες να συμβάλλουν με κάθε δυνατό τρόπο στην υποβολή των δηλώσεων και να επιλέξουν άλλες μορφές κινητοποίησης για τα υπαρκτά, όπως αναφέρεται, προβλήματά τους. Κίνηση που θα καταστήσει το δρόμο του μεταξιού συντομότερο, χαρακτήρισε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας στην υπογραφή της συμφωνίας του ΤΑΙΠΕΔ με την Κόσκο για τον ΟΛΠ. Η Ελλάδα εισέρχεται σε μια νέα φάση όπου η έμφαση δίδεται στην ανασυγκρότηση και την ανάκαμψη της οικονομίας, είπε ο κ. Τσίπρας, και σημείωσε ότι η επένδυση αυτή θα αποτελέσει αφετηρία για την προσέλκυση και άλλων επενδύσεων. Μήνυμα ότι η Ελλάδα είναι ανοιχτή σε αναπτυξιακές επενδύσεις με την προϋπόθεση ότι θα κάνουν σεβαστές εργασιακές σχέσεις και την περιβαλλοντική νομοθεσία, έστειλε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας στις δηλώσεις του κατά την υπογραφή της συμφωνίας με την Κόσκο για την παραχώρηση του 67% του λιμανιού του ΟΛΠ. Ο Αλέξης Τσίπρας έκανε λόγο για μια σημαντική ημέρα για τις ελληνοκινέζικες σχέσεις, που δίνει μια ευκαιρία ώστε οι μακραίωνες σχέσεις Ελλάδος και Κίνας να αποκτήσουν ένα αναπτυξιακό προσανατολισμό που θα συμβάλλει ουσιαστικά στα συμφέροντα των δύο χωρών και των δύο λαών. Η Ελλάδα εξαιτίας της γεωγραφικής της τοποθεσίας και φυσικά της συμμετοχής της στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να είναι μια χώρα πυλώνας για τις οικονομικές, εμπορικές αλλά και πολιτιστικές δραστηριότητες της Κίνας και την προώθησή τους στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Φιλοδοξούμε να γίνουμε μια γέφυρα ανάμεσα σε Δύση και Ανατολή. Και από την πλευρά σας θεωρώ ότι μέσα από αυτή την συμφωνία δίνεται η δυνατότητα να συντομεύσετε ακόμα περισσότερο τον περίφημο δρόμο του μεταξιού και οι εγκαταστάσεις αλλά και οι δυνατότητες εδώ στην Ελλάδα να φτιάξουμε μια αξιόπιστη συνεργασία μπορούν να δώσουν και ταχύτητα και αποτελεσματικότητα στην μεταφορά εμπορευμάτων από την Κίνα στην Μεσόγειο και στην Κεντρική Ευρώπη. Και τέλος θέλω να τονίσω ότι αυτή η σημαντική τροποποιημένη συμφωνία ανάμεσα στις δύο πλευρές έρχεται σε μια κρίσιμη περίοδο για την Ελλάδα, στο τέλος μιας πολύ δύσκολης εποχής και στην έναρξη μιας νέας πιο αισιόδοξης, όπου το βάρος θα μπει στην αναπτυξιακή επανεκκίνηση της οικονομίας. Γι' αυτό οι επενδυτικές δραστηριότητες και μάλιστα οι επενδυτικές δραστηριότητες που μπορεί να προσελκύσουν και άλλες επενδύσεις, σημαντικές επενδύσεις, έχουν για μας ιδιαίτερη αξία και σημασία. Και ένα σημαντικό μήνυμα στην παγκόσμια οικονομική κοινότητα για την προοπτική ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας. Είναι ένα μήνυμα προσέλκυσης νέων επενδύσεων, ότι η Ελλάδα είναι ανοιχτή σε αναπτυξιακές επενδύσεις, με την προϋπόθεση ότι οι επενδύσεις αυτές θα σέβονται τις εργασιακές σχέσεις και την περιβαλλοντική νομοθεσία της Ελλάδας, όπως ακριβώς και η συμφωνία την οποία σήμερα υπογράφουμε. Θέλω λοιπόν να σας καλωσορίσω και πάλι και να σας διαβεβαιώσω ότι θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Θέλω να πω ότι είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά που έχω την ευκαιρία να σας συναντήσω, κύριε Πρωθυπουργέ, και μπορείτε να είσαστε μαζί μας στην τελετή αυτή. Είναι πάρα πολύ μεγάλη μας τιμή. Ιδιαίτερα αυτή την πολύ ιδιαίτερη δηλαδή, τοποθέτηση να τα κάνουμε την τελετή εδώ στο Μέγαρο Μαξίμου σημαίνει ότι αποδίδεται μεγάλη σημασία στην συνεργασία και στην υπογραφή συμφωνιού μας. Πιστεύω ότι αυτή σημαίνει ότι σήμερα έχουμε μια πάρα πολύ καλή αρχή για τη μελλοντική μας επένδυση και συνεργασία μας εδώ και μας δώσατε μεγάλη πεποίθηση και εμπιστοσύνη σε αυτή την κατεύθυνση. Και θέλω να πω ότι σας εκτιμούμε πάρα πολύ και σας ευχαριστήσουμε πολύ για τις προσωπικές σας προσπάθειες για να πετύχουμε αυτή τη σημερινή μας συνεργασίες. Κάνετε αρκετές δουλειές για να το φτάσουμε στη σημερινή φάση. Από την πλευρά του, αντιπρόεδρος κυβέρνησης Γιάννης Δραγασάκης μίλησε για μια σημαντική ημέρα για τις ελληνοκινέζικες σχέσεις. Η υπογραφή της συγκεκριμένης συμφωνίας για τον ΟΛΠ και την αναβάθμιση του λιμανιού, του Πειραιά, ανοίγει το δρόμο για μια ευρύτερη συνεργασία σε πολλά πεδία οικονομικής δραστηριότητας
στο πεδίο των επενδύσεων, αλλά και στο πεδίο του πολιτισμού, του τουρισμού, του εμπορίου. Αυτή η θαλάσσια λεωφόρος, σύνδεση της Κίνας με την Ευρώπη μέσω της Ελλάδας, πρέπει και μπορεί να γίνει λεωφόρος διπλής κατεύθυνσης. Βλέπουμε δηλαδή και άμεσα, αλλά κυρίως το μέλλον, τη δυνατότητα αυτή η λεωφόρος να μην είναι απλώς έλευση αγωγών προς την Ελλάδα με κατεύθυνση στην Ευρώπη, αλλά να είναι και μία λεωφόρος δικών μας εξαγωγών προς την Κίνα και προς όλο αυτό το δίκτυο ενδιάμεσων σταθμών που θα συνδέει αυτή η λεωφόρος. Στο πλαίσιο της υπογραφής συμφωνίας, ο Έλληνας Πρωθυπουργός δέχθηκε μήνυμα του Κινέζου ομολογού του Λι Κετσιάνγκ, με το οποίο υπογραμμίζεται η σημασία των ελληνοκινέζικων σχέσεων και η δυνατότητα περαιτέρω ανάπτυξης στρατηγικής εταιρικής σχέσης Ελλάδος-Κίνας. Σε αυτό το πλαίσιο, ο κ. Τσίπρας δέχθηκε πρόσκληση να επισκεφθεί το Πεκίνο, επίσκεψη που προγραμματίζεται για τον Ιούνιο. Την ίδια ώρα, με χημικά και βομβίδες κρότου λάμψης αντιμετώπισαν οι δημιουργίες των ΜΑΤ τους λιμενεργάτες που επιχείρησαν να φτάσουν στο Ζάπιο, εκφράζοντας την αντίθεσή τους στη συμφωνία της Κόσκο με το Ταϊπέδ για το λιμάνι του Πειραιά. Περίπου 500 λιμενεργάτες πραγματοποιούσαν πορεία διαμαρτυρίας από την πλατεία Κλαθμόνο στο Ζάπιο. Ωστόσο, ήρθαν αντιμέτωποι με φραγμό της αστυνομίας στη συμβολή της λεωφόρου Αμαλίας με την οδό Όθωνος. Όταν ζήτησαν να περάσουν και πήραν αρνητική απάντηση, η ένταση αυξήθηκε στο κατακόρυφο και άρχισαν οι μικροσυμπλοκές. Οι δυνάμεις των ΜΑΤ απάντησαν με δακρυγόνα, ενώ στη συνέχεια οι διαδηλωτές πορεύτηκαν προς τη Βουλή και την Ομονία. Εκτός συνόρων, την πόλη Αλ-Ράι, βόρεια του Χαλεπιού, κατέλαβαν οι δυνάμεις της Συριακής Αντιπολίτευσης, επιτυγχάνοντας ακόμα ένα σημαντικό πλήγμα κατά των τζιχαντιστών. Η πόλη βρίσκεται πολύ κοντά στα τουρκικά σύνορα και αποτέλεσε για αρκετό καιρό προπύργιο των τζιχαντιστών, ενώ η κατάληψή της αποτελεί στρατηγική σημασία κίνηση για την κατάληψη της μεγαλύτερης πόλης της επαρχίας, που είναι η Ράκα. Την κατάληψη της πόλης Αλ-Ράι από αντάρτες της Συριακής Αντιπολίτευσης ανακοίνωσε το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Πρόκειται για μια κομβική σημασίας πόλη που βρίσκεται κοντά στα τουρκικά σύνορα, βόρεια από το Χαλέπι, και όπως παρατηρούν τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, αποτελούσε το βασικό πέρασμα των τζιχαντιστών στην Τουρκία. Πληροφορίες αναφέρουν ότι οι δυνάμεις του Ελεύθερου Στρατού της Συρίας χρησιμοποίησαν οπλισμό προερχόμενο από την Τουρκία αλλά και από άλλες ξένες δυνάμεις, προκειμένου να καταλάβουν την πόλη μετά από σκληρές μάχες με τους τζιχαντιστές. Στόχος των ανταρτών είναι να ανακαταλάβουν τη Ράκα, τη θεωρούμενη ως πρωτεύουσα του Ισλαμικού κράτους. Η επέλαση του Συριακού Στρατού είχε ξεκινήσει από τη μητέρα όνο των μαχών, όπως την είχαν κατονομάσει, την ανακατάληψη της Παλμύρα. Η Παλμύρα είχε μεγάλη στρατηγική σημασία, καθώς συνδέεται με τη Δαμασκό, τη Χόμς και την Ντέιρ Ζόρ. Η μάχη της Παλμύρας ήταν η μοναδική ελπίδα των κατοίκων για ανακατάληψη της Ντέιρ Ζόρ, καθώς συνδέονται μέσω αυτοκινητοδρόμου. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ και ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Γεια σας.